Φίφη ετοιμάζει μια μαγική μέρα στην κουζίνα της, όπου η διασκέδαση έρχεται να παίξει, συλλέγοντας υλικά τόσο φωτεινά. Είναι έτοιμη να ψήσει, ας το κάνουμε σωστά. Μια δόση μαγείας, απλώς περιμένετε και δείτε. Το μαγείρεμα με τη Φίφη είναι απόλυτη χαρά και ευθυμία. Αλεύρι και ζάχαρη, μια πινέλια απόλαυσης. Η Φίφη ετοιμάζει τις λιχουδιές της ακριβώς όπως πρέπει. Ένα μπολ γεμάτο χρώματα ανακατεύει με προσοχή. Σκόνη νεράιδα σαν στράφτη ορείται στον αέρα. Η κουζίνα λάμπει τόσο φωτεινή και διασκεδαστική. Οι μαγικές λιχουδιές της είναι απαράμιλες. Φίφη, Φίφη, ψήνει με χαρά. Μαγικές στιγμές που μας φέρνουν κοντά, αναμειγνύοντας τη μαγεία μια μπουκιά τη φορά. Στην κουζίνα της η διασκέδαση είναι υπέροχη. Πλάθοντας τη ζύμη με μια στροφή, πλάθοντας τα μπισκότα περιμένοντας να ανακατευτούν. Ο φούρνος είναι αναμένος και ο χρονόδιακόπτης ρυθμισμένος. Στην ζεστή κουζίνα της οι λιχουδιές είναι έτοιμες. Οι Φίφη είναι έτοιμες. Η Φίφη είναι έτοιμη, η μυρωδιά είναι τόσο γλυκιά, ψήνοντας τέλεια με κάθε χτύπο. Φίφη, Φίφη, ψήνει με χαρά. Μαγικές στιγμές που μας φέρνουν κοντά, αναμειγνύοντας τη μαγεία μια μπουκιά τη φορά. Στην κουζίνα της η διασκέδαση είναι υπέροχη. Φίφη, Φίφη, ψήνει με χαρά. Μαγικές στιγμές που μας φέρνουν κοντά, αναμειγνύοντας τη μαγεία μια μπουκιά τη φορά. Στην κουζίνα της η διασκέδαση είναι υπέροχη. Με γλάσο και τρούφα είναι έτοιμα για κατανάλωση. Μια μαγική στιγμή τόσο διασκεδαστική και γλυκιά. Από το φούρνο στο τραπέζι, μια απόλαυση για όλους. Στην κουζίνα της Φίφη η διασκέδαση στέκει ψηλά. Ευχαριστούμε που συμμετείχατε σε αυτό το ξεφάντωμα ψησίματος. Η μαγεία της Φίφη είναι για σας και εμένα. Μέχρι την επόμενη φορά, ας ψήσουμε ξανά.